around me. I'm just walking with my friends around me. I just let the sunshine surround me. Ανοιχτό σε όλο τον κόσμο. Με την Κοσμοκάρτα μπορείς. Γιατί μόνο η Κοσμοκάρτα σου προσφέρει 2 ώρες δωρεάν προς όλα τα δίκτυα για ένα ολόκληρο μήνα με κάθε ανανέωση. Τώρα μιλάς δωρεάν με όλους, σε όποιο δίκτυο κι αν ανήκουν. Αποκλειστικά από την Κοσμοκάρτα. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ.